Θα κάνουμε το θάρρος αληθιρίζικο. Το παιχνίδι. Ξεκινά. Ποιος αρχίζει? Πρώτα κάποιο. Μαριάνθη. Ναι. Θάρρος αληθιρίζικο. Αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι κάθε μέρα με πλακώνεις? Ναι. Γιώργο. Θάρρος αληθιρίζικο. Αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι θέλεις να κάνεις κανάλι στο YouTube? Ναι. Ναι, εσύ. Σήμερα. Θάρρος αληθιρίζικο. Ρίζικο. Πρώτον να κάνεις ένα ολόκληρο κύκλο εδώ πέρα, από αυτό το πάρκο. Δεύτερον να φωνάξεις δυνατά αυτό το εδώ. Και τρίτον να ξαπλώσεις το χώμα και να κάνεις κύκλους. Να κάνω κύκλους. Όλοι γύρω. Πήγαινε. Έξω. Να μου βγάλει αυτό. Και πώς τρέχεις ακούτα. Πού είναι τόσο? Να δεις. Τρέξε Ταρζάν. Γεια! Ακόμα να έρθει. Παππούς. Έλα παππού, μπορείς. Παππού, μπορείς! Εσύ δεν μας οδηγείς. Πού είναι? Α, νάτος. Να, εκεί. Άντε, τρέχα παππούκα. Τρέχα. Γεια. Γεια σας. Peace. Peace, ελευθερία. Peace. Τι θες? Άντε ρώτα κάτι. Άντε, ρώτα κάποιον. Γιώργο. Αχάνιασες. Εκεί το μισό γύρω από όλο αυτό δεν έκανες. Όχι. Ο πρωταθλητής μας. Μας καθαρός. Δεν είπα θάρρος αληθιρίζικο. Ναι. Θάρρος αληθιρίζικο. Αλήθεια. Χαχα.